και με πίστη και σκληρή δουλειά να μετατρέψουμε αυτή τη μεγάλη ευκαιρία σε νέες θέσεις εργασίας, σε ποιότητα ζωής, σε ποιότητα περιβάλλοντος, σε απασχόληση, σε εισόδημα για όλους τους Δυτικομακεδόνες. Η Δυτική Μακεδονία είναι μπροστά στις εξελίξεις. Η χώρα μας μετά από πολλά χρόνια παίρνει τα σκύπτρα της πρωτοπορίας στα ευρωπαϊκά προγράμματα, δεδομένου ότι είναι η πρώτη χώρα και το πρώτο πρόγραμμα αυτό που αφορά την Δυτική Μακεδονία που εγκρίνεται σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Ουδέποτε άλλοτε η Ελλάδα δεν είχε τέτοιες επιτυχίες. Αυτό αποδεικνύει τη συστηματική δουλειά που έγινε τα προηγούμενα 2 χρόνια, σκληρή δουλειά, για να μπορέσουμε να φτάσουμε σε αυτή τη μεγάλη επιτυχία. Θα ήθελα να ευχαριστήσω τον Πρωθυπουργό, τον Κυριάκο Μητσοτάκη, τους Υπουργούς Ανάπτυξης, τον κύριο Γεωργιάδη, τον κύριο Παπαθανάση, τον Πρόεδρο της Επιτροπής Δίκης Μετάβασης, τον Κωστή τον Μουσουρούλη, όλους τους συνεργάτες μου στην υπηρεσία, στο γραφείο μου και όλους όσους συνέβαλαν σε αυτή την μεγάλη επιτυχία για τη Δυτική Μακεδονία, σε αυτή την μεγάλη επιτυχία για τη χώρα μας. Λόγω της πρωτοπορίας μας στην έγκριση του προγράμματος, η Ελλάδα θα έχει και μια πλεονεκτική θέση να μπορεί να αντλεί επιπλέον πόρους από αυτά τα δισεκατομμύρια που δίδει η Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του Ταμείου Δίκαιης Μετάβασης και σε άλλες περιφέρειες, οι οποίες ακόμα δεν είναι έτοιμες να υποβάλλουν κάποιες το πρόγραμμά τους ή δεν έχει εγκριθεί ακόμα το πρόγραμμα όσων έχουν υποβάλει. Θα έχει τη δυνατότητα η Ελλάδα να αντλήσει επιπλέον πόρους εφόσον απορροφήσει αυτά τα χρήματα μέσα στις προθεσμίες και θα χρειαστεί και άλλα. Άρα ακόμα μια μεγάλη ευκαιρία, μια σημαντική προοπτική για την περιφέρειά μας να τρέξουμε γρήγορα αυτά τα έργα που αφορούν την δίκαιη μετάβαση για να μπορέσουμε να αντλήσουμε και επιπλέον πόρους.